Σήμερα θα διαβάσουμε από την δεύτερη επιστολή προς Κορινθίους, 5ο κεφάλαιο, κάποια εδάφια είναι στη σελίδα 1023. Σελίδα 1023, δεύτερη επιστολή προς Κορινθίους, 5ο κεφάλαιο, διαβάζω από το 14 εδάφιο μέχρι και το 17. 14 εδάφιο. Επειδή η αγάπη του Χριστού συσφίγγει ημάς, διότι κρίνομεν τούτο, ότι εάν εις απέθανε υπερ πάντων, άρα οι πάντες απέθανον. Και απέθανεν υπερ πάντων δια να μη ζώσει πλέον δι' εαυτούς οι ζώντες, αλλά δια τον αποθανόντα και αναστάντα υπέρ αυτών. Ώστε εμείς από του νυν δεν γνωρίζουμε ουδένα κατά σάρκα. Αν δε και γνωρίσαμε κατά σάρκα των Χριστών, αλλά τώρα πλέον δεν γνωρίζουμε. Όθεν, εάν της είναι εν Χριστώ, είναι νέον κτίσμα. Τα αρχαία παρήλθον. Ιδού τα πάντα έγιναν νέα. Δόξα στον Κύριο. Πολλές φορές είπαμε ότι ο Κύριος χρησιμοποιεί παραβολές για να καταλάβουμε την εικόνα της σχέσης του Θεού με τον άνθρωπο. Και διαβάσαμε από το άσβασμά των, είναι μια εικόνα της δυναμικής αγάπης του Θεού προς τον άνθρωπο και του ανθρώπου προς τον Θεό, αντίστοιχα, έτσι δεν είναι? Τώρα σε άλλες περιπτώσεις χρησιμοποιεί άλλη μεταφορική εικόνα. Φανταστείτε τώρα έναν ναό, ας πούμε, όπως το ναό του Σολομώντα, ο οποίος ναός του Σολομώντα χτιζόταν με πέτρες. Χτιζόταν με πέτρες και κάποτε τελείωσε, τον σανίδωσαν και τον άλυφαν με χρυσό από μέσα και τα λοιπά, με πολυτελέστατα υλικά, και ήταν ένας πολύ ωραίος ναός στο τέλος, ένας θαυμαστός ναός. Θα μου πείτε τώρα, στην Καινή Διαθήκη ισχύουν αυτά? Όχι. Στην Καινή Διαθήκη λοιπόν ο ναός του Θεού του Ζώντος είναι το σύνολο των πιστών. Μάλιστα και ο άνθρωπος μέσα του, μέσα στον άνθρωπο κατοικεί το Πνεύμα το Άγιο, γι' αυτό και λέει ο Απόστολος Παύλος, σεις είστε ναός του Θεού του Ζώντος. Αλλά όμως, όπως είπαμε και άλλες φορές, βλέπουμε από την Παλαιά Διαθήκη εικόνες που είναι σκιά των μελλόντων. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι όταν, ας πούμε, παραδείγματος χάρη, έλεγε ο Μωυσής να κατασκευάσουν την σκηνή του μαρτυρίου, υπήρχε τέτοια λεπτομέρεια και θα έλεγε κάποιος, γιατί τέτοια λεπτομέρεια? Γιατί η σκηνή του μαρτυρίου ήταν η σκιά των μελλόντων, δηλαδή έτσι πώς είναι τα πράγματα στον ουρανό, σκιά όμως. Δεν μπορούμε να φανταστούμε τα πράγματα όπως είναι στην πραγματικότητα, αλλά έτσι χρησιμοποιεί εικόνες ο Κύριος για να μας δώσει μια ιδέα να καταλάβουμε. Έτσι, τα Άγια των Αγίων λοιπόν είναι τώρα στον ουρανό. Ο αρχιερέας ο Μέγας είναι εκεί στον ουρανό, ο Ιησούς Χριστός, ας πούμε, στα δεξιά του Θεού. Και γι' αυτό μέσα στη Γραφή έχει τέτοιες εικόνες. Μια άλλη εικόνα λοιπόν είναι η λίθη, οι πέτρες. Και λέει ο Απόστολος Πέτρος στην επιστολή του, εσείς είστε ζωντανά λιθάρια που οικοδομείτε οίκων πνευματικών. Οίκων πνευματικών. Άρα λοιπόν τώρα είναι δυνατόν εμείς να είμαστε πέτρες? Συμβολικά. Και κοιτάξτε να δείτε κάτι άλλο. Όταν χρησιμοποιούσαν τις πέτρες στο ναό του Σολομώντος, στο μέρος που οικοδομούσαν το ναό δεν ακουγόταν κανένα εργαλείο. Τα βγάζανε τα λιθάρια από τον ταμάρι και στον ταμάρι τα εξομάλινα. Εκεί γινόταν η επεξεργασία. Και πήγαινε λοιπόν η πέτρα έτοιμη στο ναό και όταν χτιζόταν ο ναός δεν ακούστηκε κανένα εργαλείο. Τι συμβολίζει, αγαπητοί, αυτό? Εμείς είμαστε ζωντανά λιθάρια. Και ο Κύριος μας επεξεργάζεται σε αυτόν τον ταμάρι εδώ στη γη. Γι' αυτό επιτρέπει θλίψεις και δοκιμασίες. Είναι η εξομάλυση των λίθων έτσι ώστε να γίνουμε ομαλά λιθάρια. Δηλαδή τα εξογκώματα του χαρακτήρα μας προσπαθεί να λιάνει ο Κύριος. Ξέρετε γιατί? Για να μπορέσουμε να κολλήσουμε με τον άλλον και να γίνουμε ένας οίκος πνευματικός.
Δεν κολλάει ο ένας χαρακτήρας με τον άλλον καθόλου. Υπάρχουν εξογκώματα, ο καθένας έχει τις παραξενιές του. Έτσι λοιπόν, με την επεξεργασία αυτή του πνεύματος του Αγίου, εξομαλύνεται ο λίθος για να μπορέσει να κολλήσει μαζί με τον άλλον. Και κάτι άλλο. Αυτά τα λιθάρια τώρα έχουν και ένα συνδετικό υλικό. Ποιο είναι αυτό το συνδετικό υλικό? Αυτό που λέει εδώ. Επειδή η αγάπη του Χριστού συσφίγγει ημάς. Ένα κολλητικό. Δηλαδή, ναι μεν μπορεί το λιθάρι να εφάπτεται με το άλλο, όμως χρειάζεται και μια κολλητική ουσία. Και αν αυτή η κολλητική ουσία δεν είναι καλή, με την πρώτη δοκιμασία παρουσιάζεται ρογμή. Ο τέλειος σύνδεσμος, ο σύνδεσμος της τελειότητος, είναι η αγάπη του Χριστού, η οποία μας εισφίγγει. Και κάτι άλλο, εκτός από ζωντανά λιθάρια, πώς αλλιώς μας περιγράφει ο Κύριος συμβολικά? Ότι είμαστε μέλη του σώματος του Χριστού. Άλλος ένας συμβολισμός. Ο Ιησούς Χριστός είναι η κεφαλή και εμείς είμαστε το σώμα της Εκκλησίας. Και ο καθένας τώρα είναι ένα μέλος. Αυτά τα μέλη πώς συνδέονται μεταξύ τους? Με το σύνδεσμο της αγάπης. Και επικοινωνούν με τον εγκέφαλο, με το κεφάλι, που είναι ο Ιησούς Χριστός. Και η αγάπη του Κυρίου μας εισφίγγει, δηλαδή μας φέρνει ο ένας να βρίσκεται κοντά στον άλλον. Μας φέρνει τον ένα κοντά στον άλλον. Και είναι πάρα πολύ δυνατή αυτή η συγκολητική ουσία. Το εξηγεί τώρα, γιατί θα ρωτήσει κάποιος, εγώ δεν βλέπω ιδιαίτερη συγκόλληση, υπάρχουν ρήγματα, υπάρχουν ρογμές. Γιατί? Ξέρετε γιατί? Το εξηγεί. Η αγάπη του Χριστού μας εισφίγγει, διότι κρίνομεν τούτο, ότι εάν εις απέθανεν υπέρ πάντων, άρα οι πάντες απέθανον. Δηλαδή, πεθάνε ο Χριστός για μας και τώρα εμείς είμαστε δικαιωμένοι δια του θανάτου του Ιησού Χριστού. Άρα οι πάντες απέθανον. Δηλαδή, κατά την αναγέννηση τι γίνεται, αγαπητοί? Συσταυρώνουμε τον παλιό τον άνθρωπο με τα πάθη και τις επιθυμίες μαζί με τον Χριστό πάνω στο σταυρό του Γολγοθά και πεθαίνει ο παλιός άνθρωπος. Τιμωρήθηκε λοιπόν ο Κύριος, πέθανε, και άρα λοιπόν εάν πέθανε ένας άνθρωπος, άρα όλοι πεθάνανε, και τώρα με την αναγέννηση ο άνθρωπος αλλάζει, πεθαίνει ο παλιός ο άνθρωπος και ανασταίνεται ένας καινούριος άνθρωπος. Και λέει λοιπόν, και απέθανε υπέρ πάντων ο Ιησούς για όλους, δια να μη ζώσει πλέον δι' εαυτούς οι ζώντες, αλλά δια τον αποθανόντα και αναστάντα υπέρ αυτών. Ένα ακόμα. Τώρα ζούμε για τον Χριστό, δεν ζούμε για τον εαυτό μας. Ζούμε για τον Χριστό γιατί ο Κύριος πέθανε για μας. Και τώρα εμείς αναστηθήκαμε σε μια καινούρια ζωή και περπατάμε μαζί με τον Κύριο και ζούμε για τον Χριστό. Όταν ο άνθρωπος δεν ζει για τον Χριστό, τότε παρουσιάζεται ρήγμα στην οικοδομή. Γι' αυτό, αγαπητοί, έχουμε πολλά ρήγματα. Διότι οι άνθρωποι, οι χριστιανοί, δεν ζουνε για τον Χριστό, αλλά ζουνε για τον εαυτό τους. Το αντίθετο κανονικά έπρεπε να συμβαίνει, γιατί η αγάπη είναι αυτή που συσφίγγει, και όμως λέει, αφού λοιπόν πεθάναμε και δια του Ιησού Χριστού, άρα λοιπόν τώρα ζούμε για τον Ιησού Χριστό. Κοιτάξτε να δείτε, ο Απόστολος Παύλος, επειδή αγωνιζόταν και έτρεχε στις εκκλησίες, το Πνεύμα Άγιο τον έστελε για να οικοδομεί τις εκκλησίες, μέσα στη γραφή, μέσα στις επιστολές του, περιγράφει τα γεγονότα όπως έχουν γίνει. Πολλά γεγονότα είναι ευχάριστα και πολλά είναι δυσάρεστα. Σε πολλές περιπτώσεις έχουμε την αγάπη του Κύριου να συσφίγγει τους αδερφούς, σε άλλες εκκλησίες έχουμε όμως προβλήματα και ρήγματα και σχίσματα. Κάπου οφείλεται αυτό το πράγμα και γι' αυτό προσπαθεί το Πνεύμα του Άγιο δια του Αποστόλου Παύλου να διορθώσει αυτά τα ρήγματα. Και κοιτάξτε να δείτε τι λέει στην επιστολή προς Φιλιππισίους.
λέει στο τρίτο κεφάλαιο, στο δεύτερο κεφάλαιο, στη σελίδα 1040, εξομολογείται, ξεκινάω από τη σελίδα 1039, από το εδάφιο 19, Φιλιππισίους, δεύτερο κεφάλαιο, 19 εδάφιο. Ελπίζω δε επί των Κύριων Ιησούν να πέμψω προς εσάς ταχαίως των Τιμόθεων, δια να εφραίνομαι και εγώ μαθών την κατάστασή σας, διότι δεν έχω ουδένα ισόψυχον ώστις να με ρημνήσει γνησίως περί της καταστάσεώς σας, επειδή πάντες ζητούσι τα εαυτόν ουχή τα του Ιησού Χριστού. Γνωρίζετε δε την δοκιμασίαν αυτού, ότι ως τέκνον μετά του πατρός εδούλευσε μετεμού εις το Ευαγγέλιον, τούτο λοιπόν ελπίζω να πέμψω ευθύς, καθώς είδω το τέλος των υποθέσεών μου. Θέλω να στείλω ένα συνεργάτη μου σε εσάς, να σας βοηθήσει, να σας οικοδομήσει. Ποιο να στείλω? Δεν είχε πολλούς. Γιατί δεν είχε πολλούς? Θα σας στείλω, λέει, τον Τιμόθεο, ο οποίος Τιμόθεος είχε καλή μαρτυρία από τους αδερφούς, τον πήρε σαν συνεργάτη μαζί του και λέει θα σας στείλω έναν ισόψυχο, γιατί είπαμε η αγάπη είναι αυτό το πράγμα, είναι αυτή η ένωση ψυχική, όπως είδα την προηγούμενη φορά, ισόψυχον, που να μεριμνά γνήσια για την κατάστασή σας, επειδή πάντες ζητούσι τα εαυτόν, ουχή τα του Ιησού Χριστού. Είναι δυνατόν? Είναι δυνατόν, αγαπητοί. Γι' αυτό και παρουσιάζονται αυτά τα ρήγματα. Υπήρχαν κάποιοι που πηγαίνανε να κηρύξουν το Ευαγγέλιο, αλλά η αγάπη του Κυρίου δεν τους συνέσφυγε με το λαό, και αναφέρει στους Γαλάτας ότι αυτοί δείχνουν ζήλο προς εσάς για να έχετε κι εσείς ζήλο προς αυτούς. Δηλαδή ζητούσαν τα του εαυτού τους, να κάνουν οπαδούς, να έχουν κάποιους να τους ακολουθούν. Δεν τους ενδιέφερε ο Ιησούς Χριστός. Και λέει λοιπόν εδώ ότι πάντες ζητούσι τα εαυτόν. Και θα έλεγε κάποιος, καλά Παύλο, είναι δυνατόν να λες τέτοια πράγματα? Μήπως κρίνεις υπερβολικά? Μήπως είσαι πολύ αυστηρός? Όχι. Ήταν η πραγματικότητα, αγαπητοί. Και βλέπετε ότι η Αγία Γραφή είναι ένας καθρέφτης και φανερώνει την πραγματικότητα. Η αλήθεια είναι το φως. Ας μην μας ξενίζει η αλήθεια, ούτε να μας σκανδαλίζει. Η αλήθεια ελευθερώνει. Φανερώνεται λοιπόν η αλήθεια, έτσι είναι τα πράγματα. Και λέει, εγώ λοιπόν θα στείλω αυτό το παιδί, τον Τιμόθεο, γιατί είναι ισόψυχος, ζητάει τα του Ιησού Χριστού, γνωρίζετε δε την δοκιμασίαν αυτού, ότι ως τέκνον μετά του πατρός εδούλεψε με το μη στο Ευαγγέλιο, δηλαδή έχει καλή μαρτυρία, γνωρίζετε ότι είναι δοκιμασμένο παιδί, δεν είναι έτσι αέρας, τη μια δείχνει ζήλο και την άλλη μετά φεύγει και εξαφανίζεται, σταθερός, αμετακίνητος, ταπεινός. Αυτόν θα σας στείλω, γιατί λέει, τούτον λοιπόν ελπίζω να πέμψω ευθύς, καθώς είδω το τέλος των υποθέσεών μου. Έτσι λοιπόν έπρεπε να στείλει κάποιον να οικοδομήσει την εκκλησία στους Φιλίππους. Δεν μπορούσε ο Απόστολος Παύλος. Ποιον εμπιστευόταν? Εμπιστευόταν τον Τιμόθεο. Είναι λυπηρό αυτό, γιατί βλέπετε λοιπόν ότι ενώ η αγάπη του Χριστού μας εισφίγγει, κάτι συμβαίνει και αρχίζει και χαλάει αυτή η ενότητα, αυτός ο αρμός, και παρισφρεί το ανθρώπινο στοιχείο, δηλαδή η φιλοδοξία, η υπερηφάνεια, όλα αυτά. Και βλέπετε ότι το χρυσάφι, εάν έχει ξένα στοιχεία και πάει ο χρυσοχώος να το επεξεργαστεί, δεν μπορεί να το επεξεργαστεί πάρα πολύ καλά και παρουσιάζονται προβλήματα στην κατεργασία. Γιατί όταν έχει ξένα στοιχεία παρουσιάζονται ρογμές. Χρειάζεται το χρυσάφι να καθαριστεί, γι' αυτό και το βάζει πρώτα στο καμίνι, για να μείνει καθαρό το χρυσάφι και να μπορέσει να το επεξεργαστεί ο χρυσοχώος. Βλέπετε λοιπόν τα ρήγματα αυτά. Αυτή είναι η αλήθεια. Όμως, 14 εδάφιο όπως διαβάσαμε Β' Κορινθίους, μας εισφίγγει η αγάπη του Χριστού, και όταν, επειδή πάντες απέθανον δια του Ιησού Χριστού, γι' αυτό λοιπόν τώρα ζούμε
όχι για τον εαυτό μας, αλλά δια τον αποθανόντα και αναστάντα για μας, δηλαδή για τον Ιησού Χριστό. Ώστε εμείς από του νυν δεν γνωρίζουμε ουδένα κατά σάρκα. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει σήμερα δεν περπατούμε με γνωριμίες, με συναισθήματα, να κάνουμε τα χατήρια στους φίλους μας. Γιατί ο ένας, ας πούμε, τον ένα το συμπαθούμε πιο πολύ από τον άλλον και τον μεροληπτούμε. Δεν γνωρίζουμε κανένα κατά σάρκα. Γι' αυτό και όταν πήγε στους Κορινθίους αναφέρει ο Απόστολος Παύλος ότι εγώ έναν γνωρίζω, Ιησούν Χριστόν και τούτον εσταυρωμένον. Που σημαίνει ότι δεν ήταν προσωπολήτης, αδερφοί. Δεν γνωρίζουμε κανένα κατά σάρκα. Είμαστε τώρα παιδιά του Θεού, παιδιά του Ιησού Χριστού και ζούμε για τον Χριστό. Γνωρίζουμε τώρα τον Ιησού Χριστό και ζούμε για Αυτόν. Επίσης κάτι άλλο. Η Εκκλησία είναι το σώμα του Ιησού Χριστού. Τι γίνεται τώρα? Τα μέλη του σώματος του Ιησού Χριστού πρέπει να είναι ενωμένα, αγαπημένα. Η αγάπη συσφίγγει. Έτσι, όταν ένα μέλος πάσχει, τα άλλα τι κάνουνε? Συμπάσχουν. Συμπάσχουν τα άλλα μέλη. Γιατί υπάρχει αυτή η ενότητα, αυτός ο αρμός, η αγάπη του Ιησού Χριστού που ενώνει. Και κοιτάξτε να δείτε πώς το λέει στην επιστολή προς Ρωμαίους, στη σελίδα 1003, στο ΙΒ κεφάλαιο. Επιστολή προς Ρωμαίους, 3 εδάφιο. ΙΒ, 12ο κεφάλαιο και 3 εδάφιο. Διότι λέγω, δια της χάριτος της εις εμέ δοθήσεις προς πάντα όστις είναι μεταξύ σας, να μη φρονεί υψηλότερα παρότι πρέπει να φρονεί, αλλά να φρονεί ώστε να σοφρονεί κατά το μέτρο της πίστεως, το οποίον ο Θεός εμοίρασε εις έκαστον. Διότι καθώς έχουμε εν ενή σώματι μέλη πολλά, πάντα δε τα μέλη δεν έχουν το αυτό έργο, ούτω και εμείς οι πολλοί εν σώμα είμεθα εν Χριστώ, ο δε καθής μέλη αλλήλων. Έχοντες δε χαρίσματα διάφορα, κατά τη δοθήσα εις ημάς χάριν, είτε προφητείαν ας προφητεύομεν κατά την αναλογία της πίστεως, είτε διακονία ας καταγινόμεθα εις την διακονία, είτε διδάσκητης ας καταγίνεται εις την διδασκαλία, είτε προτρέπητης εις την προτροπήν, ο μεταδίδων ας μεταδίδει εν απλότητη, ο προϊστάμενος ας προίσταται μετ' επιμελίας, ο ελαιών ας ελεεί εν ηλαρότητη. Πολλά μέλη, αλλά ένα σώμα. Αυτά τα μέλη είναι ενωμένα μεταξύ τους, με την αγάπη. Είναι ο σύνδεσμος της τελειότητας. Αλλά το κάθε μέλος δεν κάνει την ίδια δουλειά. Ό,τι δουλειά και να κάνει όμως, είναι πολύτιμη για το σώμα που είναι ο Ιησούς Χριστός, που είναι η Εκκλησία. Ό,τι δουλειά και να κάνει. Και προσέξτε να δείτε τι λέει. Για να το συνδέσω με το ότι πάντες ζητούσι τα εαυτόν. Πάντες ζητούσι τα εαυτόν, δηλαδή τα δικά τους. Εδώ λέει να μην φρονεί υψηλότερα παρότι πρέπει να φρονεί, αλλά να φρονεί ώστε να σοφρονεί κατά το μέτρο της πίστεως, το οποίο ο Θεός εμοίρασε εις έκαστον. Τι σημαίνει? Το κάθε μέλος πρέπει να είναι σόφρον. Δηλαδή, να είναι αυτό και να εργάζεται αυτό το χάρισμα που του έδωσε ο Κύριος. Να μην νομίζει ότι είναι κάτι παραπάνω από αυτό που είναι. Δηλαδή, παραδείγματος χάρη, αν κάποιος είναι, ας πούμε, ένας εργάτης και βάζει μια ποδιά και λέει εγώ είμαι γιατρός, αυτός ο άνθρωπος είναι άφρον. Δηλαδή, δεν φρονεί ώστε να σοφρονεί, δεν σκέφτεται λογικά, σκέφτεται παράλογα. Έτσι λοιπόν, ο καθένας έχει το δικό του χάρισμα κατά το μέτρο της πίστεως που εμοίρασε ο Κύριος, το εμοίρασε ο Κύριος. Δεν μπορούμε να φωνούμε δηλαδή τον άλλον και να ζητάμε τα του άλλου, έτσι. Ο Κύριος μοίρασε τα χαρίσματα, ο Κύριος σε έθεσε μέλος σε μια εκκλησία και σου έδωσε ένα συγκεκριμένο χάρισμα, το οποίο το ξέρεις εσύ καλά. Πολλές φορές υπάρχει το εξής, εγώ θέλω του άλλου το χάρισμα. Γιατί σημαίνει αυτό? Γιατί ο καθένας ζητάει να φαίνεται παραπάνω από ό,τι πρέπει να είναι. Γι' αυτό και λέει εδώ να φρονεί ώστε να σοφρονεί.
Διότι καθώς έχουμε ενενή σώματι μέλη πολλά, πάντα δε τα μέλη δεν έχουν συν το αυτό έργο, ούτω και εμείς οι πολλοί εν σώμα είμεθα εν Χριστώ, ο δε καθής μέλη αλλήλων. Βλέπετε λοιπόν ότι, γι' αυτό είπαμε πάντες ζητούσι τα εαυτόν ουχήτα του Ιησού Χριστού. Άμα κάποιος θελήσει να ξεχωρίσει και να βλέπει τον εαυτό του, να δείχνει τον εαυτό του στους άλλους, προσπαθεί να φανεί υπερπνευματικός ξεχωριστά από τους άλλους ανθρώπους. Αλλά αυτός ο άνθρωπος δεν σοφρονεί. Βλέπετε λοιπόν ότι ξεφεύγει λίγο η κατάσταση. Παραδείγματος χάρη, ποιο είναι το πιο πολύτιμο όργανο στον άνθρωπο, νομίζετε? Καθένας έχει τη δική του άποψη. Νομίζω το μάτι, όχι το χέρι, όχι το πόδι, και ο καθένας μπορεί να πει, αλλά μέσα στη Γραφή λέει ότι όλα είναι εξίσου πολύτιμα. Όλα. Γιατί όλα έχουν ξεχωριστή λειτουργία. Αλλά το πολύτιμο όργανο, παραδείγματος χάρη για έναν ποδοσφαιριστή, για τον Ρονάλντο, είναι το πόδι. Όταν βάζει τα περισσότερα γκολ, του δίνουν ένα πόδι χρυσό. Δεν μου λέτε όταν το φωνάζουν για να του δώσουν το βραβείο, πάει μόνο το πόδι ή πάει όλος ο άνθρωπος? Είναι δυνατόν ένα όργανο ξεχωριστά να κάνει τη δουλειά? Αδερφοί, δεν είναι έτσι. Καθόλου δεν είναι πολύτιμο το πόδι. Άμα δεν υπήρχαν όλα τα άλλα τα όργανα, πώς θα λειτουργούσε το πόδι? Άμα δεν υπήρχε ο εγκέφαλος, άμα δεν υπήρχε το στομάχι να θρέψει αυτό το σώμα και να έχει ενέργεια, το αίμα και όλα τα υπόλοιπα. Γι' αυτό και λέει μες στη Γραφή ότι ο καθένας είναι μέλη του σώματος του Χριστού, και μάλιστα ξέρετε τι έχει κάνει άλλο ο Κύριος για να υπάρχει ενότητα? Εκτός που έδωσε την αγάπη του για να συσφίγγει τα μέλη, έκανε και κάτι άλλο. Έκανε έτσι τα μέλη ώστε το ένα να έχει ανάγκη το άλλο. Να μην μπορεί ένα μέλος να ζήσει μόνο του. Είναι φοβερό αυτό το πράγμα. Και έκανε και κάτι άλλο. Αυτά τα μέλη που έχουν πάρα πολύ ωραία ομορφιά δεν έχουν και πολύ χρησιμότητα. Άλλα μέλη που είναι άσχημα έχουν πάρα πολύ χρησιμότητα. Γιατί τα έκανε έτσι ο Κύριος? Τα έκανε έτσι ώστε να υπάρχει ενότητα. Και έτσι λοιπόν μπορεί το μαλλί το ξανθό να είναι υπέροχο, αλλά δεν έχει καμία χρήση. Ωραίο το μάτι το γαλανό. Άμα δεν βλέπει όμως, και βλέπετε ότι το στομάχι που να πέσει κάνει μια φοβερή δουλειά, και όλα τα άλλα τα όργανα. Και το έκανε έτσι ώστε το ένα μέλος να έχει ανάγκη το άλλο και να υπάρχει αυτή η ενότητα. Βλέπετε ότι το Πνεύμα Άγιο αγωνίζεται για την ενότητα στην Εκκλησία. Έτσι λοιπόν, όταν το κάθε μέλος ξέρει το ρόλο του και έχει τη σωστή θέση, τότε είναι ενωμένο με το άλλο σώμα. Και όταν ένα μέλος πάσχει, όλα τα μέλη συμπάσχουν. Και κοιτάξτε να δείτε στους Κορινθίους, το λέει πάλι για τα χαρίσματα στο ΙΒ κεφάλαιο, στο 12ο κεφάλαιο Κορινθίους, και στη σελίδα 1016, 12ο κεφάλαιο, διαβάζω από το 19 εδάφιο. Εάν όμως πάντα ήσαν εν μέλος που το σώμα, αλλά τώρα είναι μεν μέλη πολλά, ένα όμως σώμα. Και δεν δύναται ο οφθαλμός να είπε προς τη χείρα δεν έχω χρίαν σου, ή πάλι η κεφαλή προς τους πόδας δεν έχουν χρίαν ημών, αλλά πολύ περισσότερον τα μέλη του σώματος, τα οποία φαίνονται ότι είναι ασθενέστερα, ταύτα είναι αναγκαία, και εκείνα τα οποία νομίζουμε ότι είναι τα ατιμότερα του σώματος, εις ταύτα αποδίδομεν τιμήν περισσότεραν, και τα άσχημα ημών έχουν περισσότερη ευσχημοσύνη. Τα δε ευσχήμονα δεν έχουν χρία. Προσέξτε το 24 εδάφιο. Αλλά ο Θεός συνεκέρασε το σώμα δώσας περισσότεραν τιμή εις το ευτελέστερον, δια να μην είναι σχίσμα εν το σώματι, αλλά να φροντίζωση τα μέλη το αυτό υπέρ αλλήλων, και είτε πάσχει εν μέλος πάντα τα μέλη να συμπάσχωσιν, είτε τιμάται εν μέλος πάντα τα μέλη να συγχαίρωσιν. Έτσι τα έκανε ώστε το ένα να εξαρτάται από το άλλο, και να μην μπορεί το ένα να πει εγώ είμαι μόνος μου και δεν έχω ανάγκη το άλλο. Και βλέπετε, με αυτόν τον τρόπο έρχεται η ενότητα με την αγάπη του Κυρίου και με
και με τα χαρίσματα που έχει δώσει ο Κύριος στον καθένα. Και ο καθένας όταν εξεργάζεται το δικό του το χάρισμα, τότε λειτουργεί το σώμα της Εκκλησίας πάρα πολύ ωραία. Αυτά τώρα ξέρετε γιατί τα λέει. Γιατί κάποιοι που ζητούν τα του εαυτού τους θέλουν πολλά χαρίσματα ώστε να μην έχουν ανάγκη των άλλων. Έτσι λοιπόν ζητάνε πάρα πολύ και αγωνίζονται και πηγαίνουν στην εκκλησία και έχουν ζήλο και το ένα, και μετά από πάρα πολλά χρόνια αγώνα πνευματικού, ο άγγελος της εκκλησίας της Λαοδίκειας, ξέρετε τι είπε? Εγώ είμαι πλούσιος, δεν έχω ανάγκη από κανέναν. Δεν έχω ανάγκη από κανέναν. Δεν υπάρχει, αγαπητή, διακονία και χάρισμα που να μην έχει ανάγκη από κάτι άλλο. Να το ξέρετε αυτό. Μα αυτός είναι ένας φοβερός ποιμένας που μιλάει στόμα με τον Κύριο. Αυτός ο φοβερός ποιμένας έχει ανάγκη από τη γιαγιά, την αδύναμη τη γιαγιάκα που εκεί κάθεται στη γωνία και προσεύχεται. Και ο ένας έχει ανάγκη από τον άλλον. Γι' αυτό και ο Απόστολος Παύλος, που είχε φοβερή διακονία, έλεγε: σας παρακαλώ αδερφοί, προσευχηθείτε για μένα για να τρέχει ο λόγος. Προσευχηθείτε για μένα, γιατί τώρα πάω στην Ιερουσαλήμ, και να γίνει δεκτή η διακονία μου στην Ιερουσαλήμ και να μην στεναχωρεθώ. Προσεύχεστε ο ένας για τον άλλο. Και βλέπετε λοιπόν ότι ο ίδιος ο Απόστολος Παύλος ζητούσε τις προσευχές των Αγίων. Δεν έλεγε ότι εγώ έχω επαφή με τον Κύριο και έχω δυνάμεις πνευματικές και δεν έχω ανάγκη των άλλων. Δεν υπάρχει τέτοια περίπτωση. Ακούστηκε και μια διδασκαλία ότι μέσα σε μια διακονία εμπεριέχονται όλες οι άλλες διακονίες. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Δηλαδή ο ένας ο ποιμένας έχει και τη διακονία του δασκάλου και τη διακονία του προφήτη και τη διακονία του Ευαγγελιστή και όλα τα χαρίσματα, σαν να λέμε δεν έχει ανάγκη κανέναν άλλον. Ούτε να το συζητάτε. Ούτε να το συζητάτε. Δεν υπάρχει τέτοια περίπτωση. Ο Κύριος να δώσει όλα τα χαρίσματα στις διακονίες σε έναν. Αλλά τα έχει μοιράσει έτσι ώστε να υπάρχει μια ενότητα στο σώμα και να υπάρχει μια ομαλή λειτουργία. Επίσης κάτι άλλο, όταν το μάτι από τη θέση που βρίσκεται πάει στο μέτωπο, γίνεται τέρας. Κύκλοπας είναι, δεν είναι άνθρωπος. Άμα δηλαδή ο ένας αντί να καθίσει στη θέση του, ζητάει τη θέση του αλουνού, τότε υπάρχει τερατογένεση, δεν είναι σώμα. Θέλω να πω λοιπόν ότι επειδή ο Παύλος είπε ότι πάντες ζητούσι τα εαυτού τους, όχι τα του Ιησού Χριστού, εκεί οφείλονται όλα, αγαπητοί. Όμως γι' αυτό τα γράφει αυτά, για να καταλάβουμε ότι όλα λειτουργούν δια του Πνεύματος του Αγίου. Δεν υπάρχει ανθρώπινη ικανότητα. Η ικανότητα, λέει ο Απόστολος Παύλος, είναι του Κυρίου. Δεν υπάρχει απόλυτη ικανότητα. Επίσης, ούτε μπορούμε εμείς να καταλάβουμε πολλά πράγματα εάν ο Θεός δεν μας ανοίξει τη διάνοια να καταλάβουμε. Δεν μπορούμε να καταλάβουμε, γι' αυτό και έρχεται το Πνεύμα του Άγιο και αποκαλύπτει. Από εκεί και πέρα όμως, κάποιοι που ζητάν τα δικά τους, να υψώνεται ο εαυτός τους, προσπαθούν να αποκτήσουν όλο και περισσότερα χαρίσματα για να εντυπωσιάσουν τους ανθρώπους και να κάνουν τους ανθρώπους να φύγουν από τον Ιησού Χριστό και να προσχωρηθούν στους ίδιους. Έτσι, εκεί οφείλεται αυτό. Όμως τα πράγματα δεν είναι έτσι. Η αλήθεια είναι ότι ο καθένας είναι μέλος του σώματος του Ιησού Χριστού. Αυτά τα μέλη ενώνονται δια της αγάπης. Η αγάπη του Χριστού μας εισφίγγει. Και μάλιστα λέει, ώστε εμείς από του νυν δεν γνωρίζουμε ουδένα κατά σάρκα, αν δεν και γνωρίσαμε κατά σάρκα των Χριστών, αλλά τώρα πλέον δεν γνωρίζουμε. Γιατί το λέει αυτό? Γιατί κάποιοι πρόλαβαν και είδαν τον Χριστό στη γη εδώ, πρόλαβαν οι μαθητές και τον είδαν, μετά όμως αναλήφθηκε ο Χριστός, αλλά μετά από κάποια χρόνια ο Ιωάννης, ο μαθητής του Κυρίου, ο μαθητής της αγάπης, ο οποίος είχε μια στενή επαφή με τον Κύριο και έπεφτε και στην αγκαλιά του Κυρίου για να τον ρωτήσει τις απορίες που είχε, μετά από χρόνια είδε πάλι τον Ιησού Χριστό. Αλλά όπως τον είδε,
έπεσε κάτω σαν νεκρός. Γιατί πλέον δεν είναι αυτός ο Ιησούς Χριστός που γνώριζε, ήταν ο ένδοξος, ο Χριστός της δόξης, ο Κύριος των Κυρίων. Και τον είδε όταν ήταν στην Πάτμο εξόριστος και έπεσε κάτω σαν νεκρός και τον άκουγε να μιλάει και η φωνή ήταν σαν χήμαρος, σαν νερά πολλά και η όψη του ήταν εκτυφλωτική και έπεσε κάτω σαν νεκρός. Βλέπετε, λέει εδώ λοιπόν ότι κάποτε το γνωρίσαμε τον Κύριο, αλλά τώρα δεν το γνωρίζουμε πλέον. Γι' αυτό, εάν της είναι εν Χριστώ, είναι νέον κτίσμα. Τα αρχαία παρήλθον, τα πάντα έγιναν νέα. Νέο κτίσμα. Πέθανε ο παλιός ο άνθρωπος, πέθαναν οι παλιές συνήθειες, πέθαναν όλα τα παλιά και ο Κύριος ξεκινάει ένα καινούριο έργο. Γι' αυτό και πριν χτίσει, ο Κύριος γκρεμίζει πρώτα. Πρώτα γκρεμίζει όλες τις συνήθειες, τις παραδόσεις, αυτά που είχαμε, τα γκρεμίζει όλα και έρχεται μετά και φτιάχνει ένα καινούριο οικοδόμημα. Γι' αυτό και βλέπετε ότι πολλοί δεν μπορούσαν να προσαρμοστούν στα λεγόμενα του Ιησού Χριστού. Γιατί θέλαν τον Ιησού Χριστό, αλλά θέλανε μαζί και την παράδοση, θέλαν μαζί και την παλιά τη ζωή, θέλαν μαζί και τις συνήθειες. Και βλέπετε ότι ο Κύριος τους απέτρεπε από αυτό και τους έλεγε πήγαινε τα πούλησε τα όλα. Παραδείγματος χάρη είπε σε έναν νέο, ο οποίος είχε μια λάθος νοοτροπία και του έκανε μια τέτοια πρόταση που τον συγκλώνησε. Δεν μπορούσε. Γιατί ήταν δεμένος. Και οι άνθρωποι είναι δεμένοι πολλές φορές με τις παραδόσεις, με τις συνήθειες, με τις θρησκείες. Έρχεται ο Κύριος όμως και τους λέει γκρέμισε τα πρώτα όλα αυτά και τα γκρεμίζει ο Κύριος με το λόγο του. Και μετά έρχεται και κάνει ένα καινούριο έργο. Αυτό το καινούριο έργο είναι ο πνευματικός άνθρωπος που χτίζεται δια Πνεύματος Αγίου με πνευματικά υλικά. Δεν μπορούσε ο Απόστολος Παύλος να ακολουθήσει αυτή την καινούργια οδό αν δεν πέθαινε. Κατά νόμον ήταν Φαρισαίος, ήταν θεολόγος, σπούδασε στους πόδας του Γαμαλήλ, ας πούμε θα λέγαμε στην καλύτερη θεολογική σχολή. Κι όμως λέει αυτά που για μένα ήταν κέρδος ήταν ζημία για τον Χριστό. Γι' αυτό και τα απόρριψα όλα, τα πέριψα όλα για να ζήσω τον Ιησού Χριστό και τη δύναμη της Αναστάσεως αυτού. Γι' αυτό και όταν πήγαινε να κηρύξει, ο Απόστολος Παύλος δεν χρησιμοποιούσε αυτά τα ρητορικά σχήματα που μάθαινε στη θεολογία, να μιλάει καλά. Γιατί το έκανε αυτό, ξέρετε γιατί? Για να φαίνεται ο Ιησούς Χριστός. Κοιτάξτε να δείτε πώς το λέει Β' Κορινθίους, Α Κορινθίους στο δεύτερο κεφάλαιο, είναι στη σελίδα 1008. Σελίδα. Δεύτερο κεφάλαιο. «Και εγώ αδελφοί, ότε ήλθον προς εσάς, ήλθον ουχή με υπεροχήν λόγου εις σοφίας, κηρύττων εις εσάς τη μαρτυρία του Θεού, διότι απεφάσισα να μην εξεύρω μεταξύ σας άλλο τι, ημί Ιησούν Χριστόν και τούτων εσταυρωμένων, και εγώ ήλθον προς εσάς με ασθένειαν και με φόβον και με τρόμον πολλήν, και ο λόγος μου και το κήρυγμά μου δεν εγίνοντο με καταπιστικούς λόγους ανθρωπίνης σοφίας, αλλά με απόδειξη πνεύματος και δυνάμεως, δια να είναι η πίστη σας ουχή δια της σοφίας των ανθρώπων, αλλά δια της δυνάμεως του Θεού. Το κήρυγμά μου δεν εγίνοντο με καταπιστικούς λόγους ανθρωπίνης σοφίας. Να σχεδιάσω έναν λόγο ωραίο, να ελκύσω τις ψυχές. Όχι. Απλά ταπεινά, δια Πνεύματος Αγίου, και το Ευαγγέλιο είναι απλό, δεν έχει πολλά ρητορικά σχήματα έτσι ώστε ο άλλος ή βαθιές θεολογικές έννοιες. Απλά μιλούσε ο Κύριος για να καταλαβαίνει ο απλός ο κόσμος, και το κήρυγμά μου λοιπόν έγινε με απλά λόγια και ήρθα μάλιστα με ασθένεια, με φόβο και με τρόμο, και τα λόγια μου ήταν απλά, το κήρυγμά μου ήταν απλό,
με απόδειξη πνεύματος και δυνάμεως, δια να είναι η πίστη σας σουχή δια της σοφίας των ανθρώπων. Για να μην νομίζετε ότι γνώρισα τον Κύριο γιατί άκουσα ένα πολύ ωραίο φιλοσοφικό μήνυμα, ένα ωραίο ρητορικό κήρυγμα. Όχι. Για να είναι η πίστη σας από το Πνεύμα το Άγιο κατευθείαν. Δηλαδή, ο λόγος ήταν απλός, πίστευε ο κόσμος και ερχόταν τώρα το Πνεύμα το Άγιο και ο Κύριος και συμμαρτυρούσε δια των επακολουθούντων θαυμάτων. Βλέπετε, δεν ήθελε να ξεχωρίσει ο Απόστολος Παύλος, αγαπητοί. Γι' αυτό ήταν ταπεινός και γι' αυτό μας μιλάει ότι είμαστε μέλη του σώματος του Χριστού και η αγάπη του Κυρίου είναι αυτή που μας εισφίγγει. Και όσο πιο πολύ περνάει ο καιρός, αντί να ψυχραίνει αυτή η αγάπη, που θα ψυχράνει, λέει η Γραφή, εξαιτίας της αμαρτίας, η αγάπη των πολλών θα ψυχρανθεί, αλλά ο υπομείνας έως τέλους αυτός θα σωθεί. Θα υπάρχουν και κάποιοι άνθρωποι που θα αυξάνουν στην αγάπη. Αυτοί οι άνθρωποι θα είναι οι πνευματικοί, οι οποίοι θα έχουν επαφή με το Πνεύμα Άγιο και το Πνεύμα Άγιο θα κάνει αυτό το έργο στις καρδιές τους. Ο Κύριος να μας ευλογήσει. Αμήν.